tralala, oh le tralala. Chalalalala, oh mon amour, ne l'aie pas chargé. So, the Nevis. Αυτός είναι ο Τζεφ Μπρίτζες τελικά. So the Nevis haven't decided what they are going to do with the kingdom. That's a very important thing that you have to consider. Like, if you did not write the half of your estates and all those things that you your belongings, then you will lose your kingdom, and it's that's not the right thing to do. Αυτά έχει πλάκα. Όπως και ο. A lot of bodybuilders come to my gym and they ask what is the most important thing to do. You always, when a grenade comes to you, you have to get down. What are you doing? Are you stupid? What are you doing? Λοιπόν, και τι άλλο. Και again, την Σούζη. Και σε όλους τους άλλους τους Σούζη. Γιατί είναι όμορφη καρέα και έχει πλάκα σε όλη την παρέα. Και όταν την βλέπουν σε τρόμο, του λένε. Λουμπάμπα, λουμπάμπα, damn, what a fine chick. Λοιπόν, όπως βλέπετε, έχω κρυφτεί. Είμαι στα Ιμαλάια τώρα. Και είχε μια μεγάλη λεωφόρο εδώ πέρα. Είχε κάτι αρρωστημένους τύπους εκεί πέρα, κάτι φάτσες, μιλάμε λίγο άρρωστου. Με ένα βλέμμα έτσι, κοιτά. Κοίτα πως κοιτάνε έτσι. Έτσι. Και δεν θέλω, εντάξει, θα αρχίσουν εκεί τα 50 θέλει, 50 κρασί, κόκκινο και αυτά και εκείνα και γι' αυτό ήρθα εδώ. Ωραίο είναι και εδώ. Έχει ένα δέντρο. Δεν θέλω βέβαια να μου κάνει μήνυση και αυτό. Ήδη το άλλο δέντρο έβγαλε, βγήκε από τις ρίζες του και με κυνηγάει μαζί με τον δικηγόρο του. Δεν είναι σωστό αυτό. Λοιπόν, πάμε τώρα να ξεκινήσουμε το πρόγραμμα. Έχω πλούσιο υλικό, θα πρέπει να το δουλέψουμε. Θα είναι γρήγορο αυτό το πρόγραμμα. Ήδη έχω βάλει εδώ πέρα την κάμερα που τραβάει. Θα παντρέψω. Στην ουσία το κινητό είναι πιο πολύ για να καταγράφει τον ήχο. Δηλαδή αυτά που λέω. Πάμε να ξεκινήσουμε λίγο με ένα ζέσταμα. Και τέτοια. Να, να. Σύντε. Φόι. Το άλλο. Φόι. Αυτό. Πάμε να με το κάπω στην κάρτα. Πάλι να πάω την μπαταρία. Πάω λίγο πιο γρήγορα. Βλέπετε. Ναι, με βλέπετε. Ωραία. Α. Όχι. Κάτσε. Τέλεια. Πάμε κατευθείαν στο ψητό. Σε έχουν βρει. Αυτό το έχω ακούσει και από συναδέλφους. Εντάξει, το έχω ξαναπεί νομίζω αυτό. Χθες και σήμερα έχω ακούσει πάρα πολλές πως έχουν βρει. Wow! Wow! Άρα τα φυλάω εγώ τώρα, ε. Ένας εδώ όπως ερχόμουν, καθόταν έτσι με το μηχανάκι στο σκούτερ και με περίμενε, με έβλεπε. Και το μεταξύ όταν βγαίνεις από ένα κατάστημα, από ένα μαγαζί, συνήθως τι κάνεις, φοράς το κράνος, βάζεις μπρος και φεύγεις. Αυτός τι έκανε, έκατσε εκεί, με κοίταγε και όταν ας πούμε, θα πει σίγουρα βλακία, φαινόταν ο άνθρωπος, ήταν πειραγμένο και έρχεται, μου λέει, βιβλία θέλει και φεύγει. Ωραία! Μετά, θα τις κόψεις λέει σήμερα.
σήμερα, αύριο. Τελικά πρέπει να αποφασίσετε σήμερα ή αύριο. Έλα να πεις ένα για την κάμερα και θα πω σκυλάκι. Ναι. Όχι, θα καθυλίσω τώρα εδώ. Α, ερευνητική βόλτα έκανε. Αυτό λέει, θα πω σήμερα ή πρωί, αύριο πρωί. Κατάλαβες. Να μας πει πότε τελικά πρέπει να αποφασίσω σήμερα ή αύριο. Χειρότερα τα έκανες, λέει. Χειρότερα τα έκανες. Άσχετη τώρα, έτσι, άγνωστο. Ούτε ξέρω ούτε τίποτα. Μετά, άλλο, λέει. Βιάστηκες. Ωραίο. Ωραίο ήταν αυτό. Σε τι όμορφο. Λοιπόν, άκου και αυτό. Λέει. Ήρθε η αστυνομία, σε συνέλαβε και τώρα είσαι φυλακή. Ωραίο! Μπράβο! Ωραίο για αυτό. Εδώ. Καλά, οι γνωστές ερωτήσεις. Οι γνωστές ερωτήσεις λέει, πού είναι το παγιτό, πού είναι ο κωδικός, πού είναι το γάλα, πού είναι το τυρί. Άκου, ωραίο, λέει. Έχουνε... Dice, λέει. Μη βρίζεις τους νεοναζί. Τους έχεις δει πως είναι. Έχουν τα τουάς μαχαίρια. Ένας από αυτούς θα σε σκοτώσει σίγουρα. Σίγουρα. Ωραία. Κάτω το κεφάλι, εντάξει, okay. Να μου ρίξουν κανένα ευρώ κάτω, αλλά να το πάρω μετά το ευρώ. Δεν έχει αλλάξει ακόμα. Χθες εδώ στο πεδίο του Άριου Σκοπερπάτερα λέει Ράουτζουνε. Το είπε ένας γέρος εδώ μεταξύ αυτό. Πολύ ωραία το είπε και αυτό. Βρώμαγε εδώ μεταξύ, ήταν λίγο. Θα δεις ότι αυτή είναι. Συνήθως αν περάσει την πλατού βρωμάνε. Δεν ξέρω, έχουν μια περίεργη αυτή. Μετά, δεν μου τελείωσε ο στυλός, οπότε αυτά τα έχω εκτυπώσει τώρα και εδώ. Τα μεγάλα. Okay. Λέει, σε δίραμε χθες, αυτά τα άκουγα σήμερα το πρωί. Από την ΤΑΗ, γυναίκα τώρα, έτσι. Λέει, σε δίραμε χθες, το κατάλαβες. Είσαι παράλυτος τώρα, σε σακατέψαμε, στο ξύλο. Δεν βγαίνει σήμερα από το σπίτι, είσαι τραυματισμένος. Το πρωί στις 6.30 ώρα όταν ξεκινήσω. Λέει, το φως και την κουρτίνα και πέσε για ύπνο. Κάτα μέσα, έκλαιγε όλη νύχτα, έχουμε γίνει ρεζίλη εξαιτία σου, φέταμε, εξαιτία μου, μπράβο, σας έκανα ρεζίλη, τέλεια, τα κατάφερα. Καλά, ρεζίλη ήσασταν και πριν, άσχετα από μένα, έτσι. Φέταμε μέλι σε όλα αυτά τα παραλυρήματα, σε όλες αυτές τις κοστακές, ακούς και να φέταμε μέλι, γάλα, τυρί, κτλ. Όταν προλογώ ή όταν εξολογώ είμαι αθόρυβος και τα λοιπά πάνω να πάνε, τι κάνει, τι κάνει. Με ένα ψυχαναγκαστικό ενδιαφέρον, τελείως θεότρελη. Μετά όταν προλογώ, όταν ξαναπεί αυτά ή όταν γράφω, να σου μάθω όταν το έγραφα, λέει, τι γράφει, τρελή. Όταν παίζω κιθάρα, καμιά φορά,
Καλά, όλη η πολυκατοικία λέει γελάει μαζί σου. Όλη η πολυκατοικία γελάει μαζί σου. Αναρωτιούνται αν ήρθε κι άλλος Νταΐς. Όλη η πολυκατοικία αναρωτιέται αν ήρθε κι άλλος Νταΐς. Αυτός είναι καλός Νταΐς. Πάμε άλλο. Καλά, απειλή, αν πας λούτσα θα σε πλακώσουν στο ξύλο. Μην γελάς άλλο. Μην τις κλικοκοιτάς, ζηλεύω. Αυτό το παριστάνει ότι είναι κοπέλα μου, η γυναίκα μου, κάτι τέτοιο. Μην τις κλικοκοιτάς, ζηλεύω. Φεύγω, δεν θα με ξαναδείς. Καλά, αυτά βέβαια μπορεί να μιλάει και σε άλλον, έτσι. Αλλά δεν ακούω άλλο να απαντάει. Δεν απαντάει κανείς άλλος. Σε όλα αυτά ακούω μόνο τη μία. Επομένως, αυτοί τώρα έχουν κάνει μια τρομακτική απάτη. Απατεωνιά. Αυτή πρέπει να παριστάνει τη γυναίκα μου, την κοπέλα μου ή ξέρω εγώ ότι είναι μέλος της οικογένειάς του. Και κάνουν αυτό το πράγμα. Γι' αυτό το λόγο θέλουν να έχουν και την κουρτίνα και το φως και όλα αυτά κλειστά, γιατί αν βλέπουν μόνο εμένα μέσα εκεί, τότε λένε πού είναι αυτή, αυτή που, γιατί την ακούνε και οι άλλοι, οι γείτονες. Όταν λέει για παράδειγμα, γιατί τα λες αυτό, λέει σε ποιον μιλάει. Γιατί βλέπουν ότι είναι από πάνω ή σε άλλο διαφορετικό. Μετά, όταν είμαι έξω, εδώ έτσι, άσχετη, επιδιώκουν να ξαναπάω μέσα. Και λένε, ξέχασες το μάτι ανοιχτό. Έτσι κοίτα. Πατάνε και... Ξέχασες την υπολογιστή και είναι live. Και αυτό μου το έχει πει μια κοπέλα, φαντάσου, στο Everest, στην Κοσίτα. Εγώ πήγα να πάρω μια πυρόπιτα και μου λέει, ξέχασες το Facebook. Να, οπότε με αυτόν τον τρόπο βλέπουμε ότι μέσα δεν είναι κανείς άλλος. Αυτή η Μίμπο, η κοπέλα αυτή, αυτό το πράγμα τέλος πάντων, στην ουσία έχει πει αυτό το ψέμα. Οπότε αν εγώ έχω ανοιχτό το like, όπως είπε αυτό, μάνα το σπίτι. Έλα εδώ, έλα εδώ. Έχασα το σπίτι. Λίδα. Α, εδώ είναι. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Ξέχασες το φως στο μπαλκόνι. Κόψανε το δάχτυλο, ωραίο κι αυτό. Παίρνεις ηρωίνη από τη μύτη. Αυτό το έχει επαναλάβει πάρα πολλές φορές ο Νταΐς. Όπως και έλα πάνω ρε, σου έχουμε απλώσει την άσπρη, λέει. Έλα να διεκδίξεις και τέτοια. Πολλές φορές το έχει πει αυτό. Μετά έχει πει ο αρχηγός της αστυνομίας, ότι τους πεις θα κάνουν. Έλα εδώ, έλα εδώ. Εδώ είναι η Λίδα. Λίδα, έλα εδώ. Λίδα, έλα εδώ, έλα εδώ. Έλα εδώ. Και μετά πάμε την ιστορία με την απαγωγή του Ρίγα. Λένε ότι ο τον Ρίγα ήρθε η Ισραηλινή. Το πήγαν στο Ισραήλ, του κόψαν τα χέρια και τα πόδια και ότι τον έχουν ας πούμε τεχνητή αυτή, τον κρατάνε τεχνητά στη ζωή. Και η κόρη, ή δεν ξέρω ποια είναι αυτή, λέει εκδίκηση ζητάμε για αυτό που κάνανε οι Ισραηλινοί στο Ρίγα. Έλα εδώ, να την κρατήσω τουλάχιστον για να έρθει να πάρει. Κάτσε να πω δυνατά.
Η Λίδα είναι εδώ! Η Λίδα είναι εδώ! Τέλος αυτά, αυτές είναι οι νέες πληροφορίες, κάτσε να κάνουμε ένα λιμπάτα, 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 για να ασχοληθώ λίγο με αυτό το σκυλάκι. Πάρα πολύ ωραία. Αυτές είναι οι νέες πληροφορίες, όχι τίποτα φοβερό, εντάξει. Και η άλλη πληροφορία είναι ότι βγήκα σήμερα στο μπαλκόνι, επειδή πάλι μίλα για αυτό το πράγμα, και λέω, πού είσαι, για βγες λίγο να σε δω, και δεν βγήκε κανείς. Δεν βγήκε. Το είπα δύο φορές. Αυτή που μιλάει συνέχεια, που βρίζει, κάνει ράνι. Για να δω λίγο τη φατσούλα σου, γιατί αυτή βρίζει πάρα πολύ άσχημα κιόλας. Και την ακούνε και μικρά παιδιά και αυτά. Λοιπόν, εντάξει, κοκοκό. Κάτσε εκεί μέσα, μια χαρά είναι, καλά είναι μέσα στο σπιτάκι. Πάμε για ποδηλατάκι τώρα, θα βγάλω πολλές selfie. Το έχω τραβήξει αυτό όλο, βλέπετε. Πεδίο του Άρεως είμαι, έτσι βλέπετε. Εδώ είναι η Αλεξάνδρας. Αυτή εκεί είναι η λεωφόρο Αλεξάνδρας. Φόρος. Να πάμε λίγο πιο κοντά. Να κάνουμε και κανένα της μιλάς, θέλεις να της μιλάς. Να. Κοίτα, έχει έρθει τώρα το σκυλάκι εδώ πέρα. Αυτό το σκυλάκι το έχει χάσει. Έλα εδώ, έλα εδώ. Το έχει χάσει. Είναι κρίμα. Τι να κάνω τώρα με αυτό. Να αρχίσω να την κυνηγάω, να την ψάχνω. Λοιπόν. Για να δω, έχει κανένα τηλέφωνο. Για έλα εδώ, έλα εδώ. Έλα εδώ, έλα εδώ. Έλα εδώ, έλα εδώ, μη φοβάσαι, μη φοβάσαι. Μη φοβάσαι, έλα εδώ. Λοιπόν, αλλά τα λέμε αργότερα. Λοιπόν, κάτσε να αξιούμε λίγο το μαλλί. Να κάνουμε και κοινοποίηση, παρουσίαση και ψέλη. Who? Who's this guy?
Unbelievable how busy it was. Τον έλεγε ο γέρος. It was unbelievable. He was like that. So I went to his gym and I told him that, I don't know, that's not a good thing to do. That's not a very nice thing to do. It's unbelievable. Αυτό το αφιερώνω στη Λιβία, η οποία μου είπε Μπίκ Λεμπόφσκι, Τζεφ Πρίτζες δηλαδή. That's not the right thing to do. You shouldn't harass my wife, she's only 19 years old. I went to the gym in California. So, this guy, a huge guy, Arnold, told me that. What are you doing? Are you stupid? The most important thing is when you want to work out, you have to go down. You always have to remember the smelly finger. If things go bad, you always have to smell the smelly finger. Take care of it. The most important thing is to take care of your smelly finger. What are you talking about? I don't know. This sounds a very good idea. What are you doing? Λίδα ή Λίδια? Λίδα. That's not important. The most important is to take care of yourself. And you shouldn't harass the young girls. Especially my wife, who's only 9 years old. What are you doing? Are you stupid? This is my pants of line. This is my pants of line, you old man. What are you doing? This is my pants line. Pants line. I say, what are you doing? Not you. I can say it. It's not yours. It's... What are you doing? Go away, old man. What are you doing? Waste my time. So this guy's a lady. Σήμερα έκανα λίγο και προπόνηση στο Σταλόνε. Πάμε λίγο εδώ. Μάλλον όχι. Άχι, αυτό είναι πάλι λάθος. Adrian, is it the... Άχι, πάλι λάθος αυτό. Δεν πειράζει, εντάξει, θα το βρω. Πώς το είχα κάνει το μεσημέρι στο Κράνος, το βρήκα. Στο Κράνος, δηλαδή όταν ήμουν στο μηχανάκι. Το είχα βρει. Δεν ξέρω να μου το δύσκολα τα πράγματα. Όπως και να ξεκινάμε το I got a girl named Susie και σε όλους τους άλλους του Susie. Έτσι είναι όμορφη κυρία και έχει πλάκα σε όλη την παρέα και όταν τη βλέπουμε στο δρόμο τι λένε. Λουμπάμπα, μπλουμπά, λουμπάμπα, ντέομ. Ντέομ. Πάμε και τον κόκορα γρασάτο. Με τον τύπο των τέτοιων. Ποιος είσαι εσύ? Ε, ναι, εγώ είμαι ο κόκορα γρασάτο. Και τι κάνεις εσύ εδώ? Ήθελα να σε ψυχτώ. Μπας και μου δώσεις κανένα ευρώ. Δεν είσαι στον αρέβεσαι. Συγγνώμη, αλλά τι να κάνω, πίνω μπίτι, μπίτισα, οπότε αυτό. Σταμάτα, σε παρακαλώ, μην το κάνεις αυτό. Είναι ωραίο. Σου έχω πει, δεν μ' αρέσει. Μην με πλησιάζεις. Τι είναι αυτό που κάνεις τώρα, δεν μπορώ να καταλάβω. Γιατί μου πιάσει με το. Θα σε λαγκώσω. Φύγε, απομακρύνσου. Καλά. Εντάξει. Τι είναι αυτό που κάνεις, ξύνεις δηλαδή το σαγόνι στο κάτω με το πανό. Ναι, μ' αρέσει πάρα πολύ. Να ξύνω το σαγόνι μου, το κάτω σαγόνι μου, την κάτω γονάδο, εδώ πάνω. Αυτό είναι πάρα πολύ αστείο. Πολύ ωραίο. Σε παρακαλώ, γιατί δεν μπορείς πάντα τη μητούλα μου. Σε παρακαλώ, θέλω να φύγεις. Θέλω να απομακρυνθείς, αλλιώς θα στραγγώσω. Και για πες μου τώρα, επειδή σε βλέπεις για το κοινό. κοίτα πλάκα που έχει. Σε βλέπεις για το κοινό. Μπορείς να μου πεις, σε παρακαλώ, από που κατάγεσαι. Εγώ κατάγομαι από τη Βενετία. Α, από την Ιταλία δηλαδή. Σε κόκορας κρασάτο, σε λένε δηλαδή κόκορα κρασάτο. Ναι.
Τι είναι αυτό που κάνει τώρα, δεν μπορώ να καταλάβω. Ξύνεις το κάτω σαγόνι με το πανό. Ναι, ναι, ναι. Έχω αυτή την ικανότητα. Λοιπόν. Όχι. Λάθος αυτό το λοιπόν. Οπότε, για πες μας παρακαλώ, εσύ από που καταγέθω. Εγώ με είπαμε από την Ιταλία, με πριζίζει, κάτσα να σου τακώσει το μίλιο, όμως πέτα νεύρα. Ουχ, είσαι την ικανότητα να κουνάς και το πάνω σαγόνι. Ναι, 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 ναι. Δεν είμαι πολύ προπονημένος σε αυτό. Οπότε κάτσε λίγο. Δεν πες μου, δηλαδή, το ξέρεις ότι εδώ στην Ελλάδα το κρασάτο είναι πάρα πολύ αστείο, έτσι, το κρασάτο. Κόκορα κρασάτο είναι πάρα πολύ αστείο. Το ξέρω, γι' αυτό με κοροϊδεύουν, γιατί έχω περίεργο όνομα. Κοίτα πλάκα, αυτά και πλάκα, κοίτα, Predator. Δεν αυτό. Για πες μου, εσύ γενικότερα τι κάνεις. Εμένα μου αρέσει να ακούνω μύτες. Αλήθεια. Α, γι' αυτό επειδή είμαι δικιά μου μεγάλη, σ' αρέσει, γι' αυτό. Μην τη δαγκώνεις τη μύτη μου. Σου έχω πει ότι θα σε ότι με ενοχλεί. Δεν θέλω να μην δαγκώνεις τη μύτη. Θα σε δαγκώσω αν συνεχίσεις να... Έχεις πάντως όλο στον αντίχειρα μέσα στη μύτη μου. Τι λέτε μου κάνεις. Θα σε δαγκώσω έτσι, τελευταία προειδοποίηση. Λοιπόν, με το 3 αν δεν σταματήσεις, θα σε δαγκώσω. 1. 2, 3. Αυτά έχει πολύ πλάκα τελικά, κοίτα. Αυτά, με αυτά τρελαίνονται τα πιτσιρίκια. Τα πολύ μικρά, τα πεντάχρονα δέκα γη. Με αυτά κλαίνε τα γέλια. Εντάξει. Λοιπόν, ξεκινάμε πάντα με έτσι βλακίες. Αυτό, πάμε να παίξουμε του Ρίγα. Πάμε να παίξουμε του Ρίγα. Τα έχει συνθέσει. Τα έχει συνθέσει αυτός. Για παράδειγμα, αυτό είναι δικό του. Είναι του Ρίγα αυτό. Απαγορεύεται να το παίζει κανείς άλλος. Είναι μόνο αποκλειστικά. Το έχει γράψει, δεν πρέπει να το παίζει άλλος. Κανείς δεν πρέπει να το παίζει, μόνο αυτός. Αυτό είναι το Ρίγα. Αυτός το έγραψε. Thank you.
Το έχει γράψει με τον ονομάστε τον σε Ρίγα Αλμπενής. Ρίγας Αλμπενής. Ο Ρίγας ο Αλμπενής. Να τον λέτε Ρίγα Αλμπενής. Αλμπενής, πού είσαι ρε αγόρι μου? Πού είσαι ρε Ρίγα Αλμπενής? Το έχεις γράψει, αυτό είναι δικό σου. Έχεις κατοχυρώσει κατά δικαιώματα. Είναι δικό σου αγόρι μου. Μπράβο το παιδί, τα παλικάρι. Το καλύτερο παιδί είναι. Το καλύτερο. Άγιος. Άγιος. Ονομάστε τον Άγιος Ρίγας Αλμπενής. Το καλύτερο παλικάρι. Νομοταγής. Πληρώνει εφορίες. Άγιο παιδί. Μάλαμα. Το καλύτερο παλικάρι. Πετάει τις κόρες του δεξιά και αριστερά. Τις πετάει. Πέτα, πήγαινε την αυτή. Στείλ την εκεί. Στείλ την εκεί. Και κάθεται και κάνει σέρφινγκ ο άλλος. Τις πετάει τις κόρες του δεξιά αριστερά. Λέει, α, εγώ αυτό. Το καλύτερο παλικάρι. Άγιος. Ονομάστε τον, με το ονομάστε τον σε Άγιος Ρίγας Αλμπενής. Αυτό που κάνω είναι πάρα πολύ δύσκολο. Πρέπει, δηλαδή το να καταφέρω να παίζω, να είμαι συγκεντρωμένος στο αυτό και να κάνω και τον Άρνολντ. Είναι πολύ δύσκολο αυτό. Thank you.
Πάντως, τώρα που μου ήρθε, ναι, αυτή η ιδέα θα το γράψω στο κινητό μου, αλλά δεν θέλω να κρυώνω τα χέρια μου. Αυτό το προσοχή-προσοχή που λένε θα έπρεπε κανονικά να είναι ποινικό αδίκημα. Γιατί προσοχή άνθρωπος σε άνθρωπο νομίζω ότι έχει δικαίωμα να λέει μόνο στο στρατό. Μόνο στο στρατό έχει δικαίωμα να σου λέει ο άλλος προσοχή και να έχει την απέτηση να εσύ να κάτσεις προσοχή. Δηλαδή αυτά τα οι διαταγές, προσοχή, ανάπαυση τα λοιπά, θα έπρεπε να είναι ποινικό αδίκημα. Όπως για παράδειγμα το να πας ας πούμε σε έναν άγνωστο και να του πεις γονάτισε, πέσε κάτω, και αυτό είναι ποινικό αδίκημα. Θα έπρεπε αυτά να είναι ποινικά αδικήματα. Ποινικά. Όχι ποινικά, πώς λέγεται ρε παιδί μου. Ναι, ίσως ποινικό αδίκημα. Δεν μπορείς, ας πούμε, να πας άνθρωπος σε άνθρωπο να πεις και να έχεις την απέτηση και να τον βρίζεις. Αυτό είναι μόνο στο στρατό. Δεν ξέρω στην αστυνομία. Στην αστυνομία έχει προσοχή. Δηλαδή, ο ανώτερος λέει στον άλλον προσοχή. Πουθενά δεν υπάρχει αυτό. Άρα, αυτό θα πρέπει να είναι ποινικό αδίκημα. Κανείς δεν πρέπει να κάθεται προσοχή σε άλλον άνθρωπο αν δεν υπάρχει, αν δεν είναι στο στρατό. Μόνο στο στρατό είναι αυτό. Πουθενά αλλού. Και ξύλο. Ξύλο. Γι' αυτό δεν βγαίνουν αυτά. Αυτό δεν έχει βγει από πάνω. Ή μπορεί να έχει βγει με κουκούλες, με αυτά, για 5 δευτερόλεπτα. Φοβάται, μην φάει ξύλο. Όχι από μένα. Από μένα, εγώ δεν έχω τον λόγο να δειρώ κανένα. Δεν με ενδιαφέρει. Εγώ πιστεύω ότι θα φάνε πάρα πολύ ξύλο από αυτούς που ήδη έχουν αρπάξει. Γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί και αδύναμοι, αδύναμοι, όχι αδύναμοι δεν έχουν εμείς, αδύναμοι στο μυαλό. Υπάρχουν και αυτοί. Τι σημαίνει δηλαδή, δεν κατάλαβα. Ότι όποιος είναι αδύναμος στο μυαλό, ευαίσθητος, σημαίνει ότι θα πηγαίνουν, θα την πέφτουν για να τρώνε τυριά. Αυτό είναι. Οπότε αυτοί θα πρέπει να φάνε πάρα πολύ ξύλο και κυριολεκτικά και με πρόστιμα. Γιατί όχι και κυριολεκτικά, να τους πάσουν κανένα χεράκι. Να δεις μετά, συνεχίσουν αυτό το πράγμα. Πάνε και την πέφτουν σε γιαγιάδες, μικρά κοριτσάκια, τσαπιλούν, φέρε μου το ψωμί, αλλιώς θα σε σκοτώσω. Αυτό. Αυτό γίνεται. Πάνε, ας πούμε, σε μικράκια, σε κοριτσάκια, σε αυτά. Και εγώ θα σου πω και το άλλο. Οι άλλοι μπορεί να είναι 40 χρονών και να είναι ευαίσθητοι. Να είναι, ρε παιδί μου, αν πας και της πεις ότι αν δεν μου δώσεις 1 ευρώ θα σε σκοτώσω τώρα επί τόπου στο ξύλο, πίφτεται. Φοβούνται. Υπάρχει φόβος. Γι' αυτό, αύριο, βγες λίγο έξω ρε εσύ, να σε δω τη μάγκα που σε. Δεν βγαίνει. Τι, εντάξει, το έχω προσπαθήσει τόσες φορές. Δεν βγαίνουν ποτέ. Τίποτα. Κάνουν μόνο αυτό το πράγμα. Κο. Λοιπόν, άστο τώρα. Πάμε να συνεχίσουμε λίγο γιατί κρυώνουν τα χέρια μου. Εντάξει, όταν λένε ότι ναι, εντάξει, εγώ είμαι αυτή που σε βρίζω, δεν είναι αυτή. Και ξέρεις πως το ξέρω, επειδή βλέπω εδώ την κάμερα. Όλοι, όχι μόνο εγώ, όλη η τηλεόραση, υπάρχει 24-ωρη κάμερα που είναι στην είσοδο. Και αυτό είναι μεγάλο δώρο. Όλες οι πολυκατοικίες πρέπει να βάλουν 24-ωρη κάμερα. Να βλέπουμε ποιος μπαίνει, ποιος βγαίνει. Θα μου πεις για ποιο λόγο. Τα περιουσιακά στοιχεία. Αυτό, το μικρόφωνο, κάνει τόσο. Έτσι, το ένα. Πρέπει να βλέπω ποιος μπαίνει, ποιος βγαίνει.
Και μην ψαρώνετε, δηλαδή εσείς που είστε όλοι ευαίσθητοι, γέροι, γιαγιάδες, παιδάκια κτλ, πρέπει να μάθετε ότι δεν θα δίνεις τίποτα, τίποτα, ούτε φρυγανιά. Αν σου πει ότι θα σκοτώσουμε, θα σπλακώσουμε στο ξύλο, δώσουμε τη φρυγανιά, δεν θα τη δεις. Αυτό, δεν θα τις δώσεις. Γι' αυτό το κάνουν. Για να τους δώσεις μια φρυγανιά. Ξέρεις τι λεφτά πρέπει να έχουν φάει αυτά τα κολόπεδα. Κολόπεδα είναι. Και κολόπεδα δεν είναι μόνο δεκάρια, δεκάχρονα. Είναι και 70. Οι άλλοι μπορεί να είναι 70 και να λέει θα πάω να απειλάσω. Θα πάω να απειλάσω, ας πούμε, τον άλλον, τον 15χρονο. Έλα μωρέ τώρα, έτσι λένε, άκου. Έλα μωρέ το βλάκα σιγά, ένα ηλίθιος. Θα του κάνουμε λίγο έτσι, αυτό και τα λοιπά. Και θα μας δώσει, ένα 50 κάτω από τη σκάλα. Θα μας δώσει, ξέρω εγώ, το στάγι από το παράθυρο. Έλα να το πάρει το βλάκα. Κάτσε να βάλω εντωμεταξύ τις σοκολάτες εδώ. Άλλο. Άλλο από εκεί. Ήρθε τώρα. Εδώ κοίτα, έχω τις σοκολάτες, έχω τα μακαρόνια. Έλα να τα πάρει, λέει. I got a girl named Susie και σε όλους τους άλλους Susie. Έτσι είναι όμορφη και ωραία και έχει πλάκα σε όλη την παρέα. Και όταν τη βλέπουν στο drama τι λένε, λουμπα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 μ
Σοκολάτες, έχει τα πάντα. Έχει το kite. Ξέρεις πόσο ανυπομονώ να κάνω kite πάλι. Υπήρχαν κάποιες φάσεις που φύσαγε 3 από 4, πάλι μιλάω πάρα πολύ. 3 από 4 και έλεγα, μου το μακάρι να είχα το kite να κάνω λίγο, γιατί είναι φοβερό. Ξέρεις, η ωραιότερη αίσθηση στο kite που μου αρέσει πάρα πολύ είναι όταν μπορείς να πηγαίνεις ακριβώς δίπλα από τα βράχια. Εκεί που είναι το νησάκι το αριστερό, που είναι το σημαία, που μπορείς να κάνεις ακριβώς το χιλιοστό. Γιατί το kite θέλει τόσο νερό. Μπορείς να κάνεις δηλαδή σε τόσο νερό. Τόσο νερό εννοώ βάθος. Γιατί το φινάκι του τέτοιου, της ανίδας, είναι τόσο. Οπότε μπορείς να πηγαίνεις ξυστά. Μπορείς να κουμπάς, ας πούμε, τα βράχια. Πες, ας πούμε, ότι αυτό είναι τα βράχια. Να κουμπάς τα βράχια και να πηγαίνεις ξυστά. Συν του ότι δεν έχω τραβήξει ούτε ένα βίντεο με kite. Και αυτό είναι μία από τις προτεραιότητες που θέλω να κάνω. Συν του ότι τα άλματα, έτσι. Κάνεις ένα έτσι την μπάρα, πηγαίνεις, κάνεις τσακ-τσακ. Φτάνεις στα 10 μέτρα. Στην αρχή δυσκολευόμουν, αλλά μετά γι' αυτό θέλω οπωσδήποτε και ευχαριστώ πάρα πολύ. Και πάλι λέω το Kite Club GR, σε ευχαριστώ πάρα πολύ και θα πάω να βγάλω μία selfie με Jean Premier ύφο όμως. Αν θέλει και η Φανή να έρθει, κάνε έτσι. Να πάρει και αυτή κανένα ύφο σου έτσι. Και ο Άγγελος εννοείται, ο οποίος έκανε τη δουλειά. Καλά, αυτός τώρα δεν ξέρω τι μπορεί να... Εντάξει, θα μου πεις. Ναι, αλλά μπορεί να λέει ότι τι είναι αυτός που δεν μαλάκας, ας πούμε. Να έχει πέσει το gossip, το σύνθημα. Αν όλοι 9 άτομα βρίζουν τον 10ο, τότε και οι άλλοι λένε, ναι, αυτός είναι μαλάκας. Να συμφωνούν. Συνήθως έτσι γίνεται.
Για μένα ένα, πώς θέλω, μια συμβουλή που θέλω να δώσω σε όλους τους μη νεοναζίδες, στα πρόβατα δηλαδή, όχι μόνο νεοναζίδες και σε άλλους, είναι να σχηματίζεις τη δική σου άποψη πάντα. Μην ακούς, ακόμα και αν είναι 15, 20, οι οποίοι σου λένε αυτός είναι μαλάκας, αυτός είναι ηλίθιος, αυτός είναι βλάκας. Ήρθε και έκανε αυτό και έτσι και όλο προκαλεί και βρίζει και κάνει και ράνει και τέτοια. Καλό είναι να σχηματίζεις τη δική σου άποψη, να λες ότι κάτσε να τον γνωρίσω, έτσι κάνω εγώ πάντα. Δηλαδή δεν με ενδιαφέρει, ακόμα κι αν φίλος μου ή φίλη μου πει ότι αυτός είναι ηλίθιος, τον βλέπεις. Εγώ δεν πρόκειται να πω ότι να είναι ηλίθιος. Να πω κάτσε να το διαπιστώσω μόνος μου. Θέλω μόνος μου να βγάλω την άποψη αυτή, με το δικό μου τρόπο σκέψης. Συνήθως τα πρόβατα, δεν, οι νεοναζίδες ειδικά, λένε ότι αυτός είναι βλάκας. Τέλος. Και αυτό είναι τεράστιο έγκλημα. Εντάξει, έγκλημα, το πάτε έτσι να φαίνεται, να ακούγεται πιο έτσι. Είναι λάθος. Στην ουσία θα πρέπει μόνος να σχηματίζεις την άποψη, να λες ότι για να δούμε, ναι, είναι όντως έτσι. Ή χωρίς να έχεις πάρει την άποψη, καλό είναι να σχηματίζεις μόνος σου ή μόνη σου την άποψη. Να λες ότι είναι όντως, για να δούμε. Γενικά οι νεοναζί και όλοι οι μαλάκες που είναι έτσι κοπάδοι, που δεν έχουν μυαλό, κάνουν αυτό το πράγμα συνήθως. Ολοκληρωτικοί και όλοι αυτοί λένε ότι αυτός είναι βλάκας, είναι ηλίθιος. Επομένως όλοι λένε αυτός είναι ηλίθιος, τέλος. Δεν προσπαθούν μόνοι τους να βγάλουν αυτό το συμπέρασμα. Να δούνε, για να δούμε, είναι όντως. Μήπως τα παραλένε, μήπως αυτό, μήπως εκείνο. Μήπως υπάρχει κάτι άλλο από πίσω. Μήπως τον ζηλεύουν. Μήπως είναι καλύτερο σε όλα. Και γι' αυτό τον βρίζουν. Μήπως αυτή τελικά είναι η αλήθεια. Τσουτσίκια. Τσουτσικάκια. Μήπως αυτή είναι τελικά η αλήθεια. Τον ζηλεύετε όλοι. Επομένως, γι' αυτό έλα να τον βρίζουμε όλοι μαζί. Πώς πάει εκεί στη Λούτσα, καλά είστε. Περνάτε τέλεια, Ξιδάκι. Ξιδάκι. Ξιδάκεν. Ξιδάκεν τώρα. Και να πάτε Δομοκό. Πάνε Δομοκό να χτενίσεις τα μαλάκια του Μπαρμπαρούση με το σερφ. Να πας με το σερφ. Χτένισε λίγο τα μαλάκια του Μπαρμπαρούση. Δεν θα πω ονόματα. Του έχει πολύ κλάμα. Ποιο είναι το άλλο του Ρίγα. Αυτό είναι ο καταπληκτικό του Ρίγα. Thank you.
έχει συνθέσει ο Ρίγας αυτό. Το έχει συνθέσει, είναι δικό του. Μπράβο ρε Ρίγα. Τους είσαι συνθέτης, είσαι και συνθέτης. Μπράβο ρε εσύ. Πετάει τις κόρες του δεξιά και αριστερά και μετά λέει το παραμύθι ότι λέει, θα πέθανε από ασυτεία, το ένα το έφαγε, λέει, το ένα το έφαγε. Μην κλαις όμως τώρα τόσο. Μην κλαις. Κάτσε εκεί έτσι. Κάνε σερφάκι. Κάτσε στην παραλία, στο beach bar. Και πίνε καφεδάκι. Και λέγε το ψέμα. Το ψέμα. Το ένα το έφαγε και αυτά. Και όταν έρχομαι, να κάθεσαι να μου λες φύγε. Φύγε ρε, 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 φύγε ρε. Έτσι να μου λες. Μπράβο ρε εσύ. Μπράβο. Και πέτα τις κόρες σου δεξιά και αριστερά. Ωραίο σχέδιο ρε εσύ. Μόνος το σκέφτηκες. Ε. Γεια σου τώρα. Γεια σου. Βάλε και μια περούκα. Από τη στιγμή που λένε όλοι ότι σε λένε Ρίγα και μίλαμε σαν το Ρίγα, πρέπει να βάλεις περούκα τώρα εσύ. Τέτοια. Να κυκλοφορείς με περούκα, συν του ότι πρέπει να βάλεις πάτους να είσαι πιο ψηλός. Γιατί είσαι 1,70 maximum. 1,75 πόσο είσαι. Πρέπει να βάλεις πάτους. Να κυκλοφορείς με πάτους πρέπει. Με πάτους. Γιατί εγώ είμαι 1,85. Πώς θα το καταφέρεις αυτό ρε μεγάλε. Και μουσια να βάλεις. Και μουσια, πάρε έτσι. Και το γυαλί αυτό. Αρνέτ είναι. Αρνέτ. Ακυκλοφορείς έτσι. Μπράβο. Και πρέπει να γίνεις βαρύς λίγο. Να έχεις λίγο κυλίτσα, λίγο αυτό, λίγο εκείνο, να είσαι λίγο πιο έτσι. Αλλά εντάξει, νομίζω το μαλλί πρέπει να βάλεις μαλλί, έτσι. Καράφλας πρέπει να είσαι τώρα. Βάλε μαλλί. Και τα πας πάρα πολύ καλά, ρε εσύ. Μπράβο. Χειροκρότημα. Και οι κόρες σου τα πάνε πολύ καλά. Και οι κόρες σου τα πάνε πάρα πολύ καλά.